Με ιδιαίτερη ευχαρίστηση και φέτος σας καλωσορίζω με όλους μαζί και το κάθε ένα χωριστά στην 4η Παγκρίτια Διεπιστημονική μας συνάντηση. Είναι μια γιορτή της εταιρείας μας και ένας τρόπος, μαζί με όλους τους άλλους που σκεφτόμαστε κάθε τόσο, να βγάλουμε το πρόβλημα της νόσου Αλτσχάιμερ προς τα έξω, ώστε να μάθει ο κόσμος που πάσχει και που ενδιαφέρεται, πού μπορεί να μας βρει, πού πρέπει να αποτανθεί, ώστε και ο ίδιος ο άρρωστος, με τις νοητικές ενδυναμώσεις που κάνουμε, με την ασκήσεις προσοχής, λόγου, μνήμης, αλλά και με την βοήθεια που παρέχουμε στις οικογένειες, τους περιθάλποντας, με την ενημέρωση, εκπαίδευση και ψυχολογική υποστήριξη, πού θα μας βρει, πού θα αποτανθεί και πώς θα ανακουφιστούν αυτοί οι άνθρωποι. Έτσι, σήμερα σας καλωσορίζουμε και πάλι, σας ευχαριστούμε που είσαστε εδώ μαζί μας και αρχίζουμε, περιμένουμε τον Αρχιεπίσκοπό μας, του οποίου την παρουσία θεωρούμε πάντα μια ευλογία για όλους μας. Χαιρετούμε τον, αν σας πάρω κατά σειρά, ο κύριος ο Περιφερειάρχης μας, ο οποίος, πού είναι η κυρία, όχι το ξέρω αυτό, αλλά η κυρία Τζανακάκη από τα Χανιά τον αντιπροσωπεύει, που είναι η εκπρόσωπος της ψυχικής υγείας στην Κρήτη. Το δήμαρχό μας, τον κύριο Γρηγοράκη, της είπε τον διοικητή, ο καινούργιος μας δήμαρχος, όπως είπαμε, ο κύριος Λαμπρινός, ο οποίος εκπροσωπεί πολλές ελπίδες και σχέδια της εταιρείας μας, τον κύριο Πασπάτη, που είναι επίσης στο Δημοτικό Συμβούλιο, πολλά υποσχόμενο γιατί είναι μέσα από την ιατρική οικογένεια, την κυρία Τσολάκη μας, η οποία είναι η πρόεδρος της Ομοσπονδίας, και όλους εσάς, τους εκλεκτούς προσκεκλημένους μας, οι οποίοι μας αφιερώσατε το χρόνο σας, ασχολείστε μαζί μας και βοηθάτε το έργο μας. Ας μας συγχωρέσει ο Σεβασμιότατος, θα τον υποδειχτούμε σε λίγο. Παρακαλούμε εκ μέρους της Περιφέρειας, περιμένω και την κυρία Ζανακάκη, αλλά η κυρία Κοσιαδάκη Σπανάκη μπορεί επίσης, αλλά εφόσον είναι εδώ ο κύριος Λαμπρινός, σας προτιμούμε κύριε Λαμπρινέ. Ελάτε παρακαλώ. Δεν ξέρω ποιοι από τον επισήμου είναι παρόντες. Βλέπω τον κύριο Διπεάρχη εδώ, τον κύριο Γρηγοράκη, τον κύριο Πασπάτη, τον πρόεδρο του Ιατρικού Συλλόγου. Κυρίες και κύριοι, η πραγματοποίηση της 4ης Παγκρίτιας Διεπιστημονικής Συνάντησης νόσου Αλτσχάιμερ και συναφών διαταραχών στην πόλη μας, με την παρουσία εκλεκτών προσωπικότητων και επιστημόνων, αποτελεί ιδιαίτερη τιμή για το Δήμο Ηρακλείου. Η αντιμετώπιση της νόσου απαιτεί ασφαλώς διεπιστημονική συνεργασία, καθώς και υψηλό επίπεδο γνώσεων και εμπειρίας. Στο πλαίσιο αυτό, θεωρώ το συνέδριό σας θα συμβάλλει θετικά με την παρουσία των ερευνητικών εργασιών που θα ακολουθήσουν και τις τοποθετήσεις όσων συμμετέχουν σε αυτό. Σας καλωσορίζουμε, ευχόμενοι η εργασία και οι στόχοι του συνεδρίου σας να ολοκληρωθούν με ουσιαστικά αποτελέσματα. Ευχαριστώ πολύ. Εξάλλου, εμείς με τον κύριο Λαμπρινό, τον Δήμαρχο, είμαστε δικηγόροι και σε ένα τέτοιο συνέδριο ο θεσμικός μας ρόλος είναι που μας έχει φέρει, αλλά παράλληλα και η αγωνία για την τεράστια σημασία της επιστημονικής συνάντησης που έχετε εδώ πέρα. Γιατί η νόσος αυτή είναι γνωστό δυστυχώς ότι μπορεί να χτυπήσει όλους μας. Όλες τις οικογένειες, όλες τις ώρες και εκεί που δεν τους περιμένουμε. Και μάλιστα θα σας πω κάτι που μου έχει μείνει σαν εμπειρία. Θυμάμαι τον Δημήτρη Χόρν, τον ηθοποιό, τον θυμόσαστε όλοι σας, ο οποίος ήταν ένας καταπληκτικός ηθοποιός, ένα κοφτερό μυαλό, ένας πανέξυπνος άνθρωπος και ο οποίος, αν θυμάμαι, προς το τέλος της δεκαετίας του 90 έφυγε χτυπημένος μάλιστα πάρα πολύ από την αυτή νόσο που συζητάμε τώρα, το Αλτσχάιμερ, και κάτι στιγμιότυπα που του είχαν πάρει και λόγω της προβολής του ως πρόσωπο τόσα χρόνια στο σινεμά και γνωστός, ειλικρινά με είχα συγκλονίσει. Βέβαια, δεν χρειάζεται να είναι κανείς διάσημος για να απλώς προκάλεσε το περιστατικό αυτό, και όταν ετέθηκε το θέμα, η μερίδα σας αυτή, η συνάντησή σας αυτή να τεθεί υπό την αιγίδα της 7ης Υγειονομικής Περιφέρειας, μου ήρθε στο μυαλό ασυναίσθητα οι εικόνες που είχα δει από τον άνθρωπο αυτό. Και πολύ ευχαρίστως εδέχτηκα σαν διπεάρχης να μπει υπό την αιγίδα μαζί με τις περιφέρειες
της αιρετής και της 7ης Υγειονομικής Περιφέρειας Κρήτης η συνάντηση τούτη. Ειλικρινά θέλω να ευχηθώ μέσα από την καρδιά μου, προσπαθήστε. Εσείς οι επιστήμονες που ασχολείστε με το αντικείμενο αυτό. Είμαι σίγουρος ότι εξαντλείτε κάθε προσπάθεια της επιστημονικής ικανότητας σας. Κάντε το όσο μπορείτε περισσότερο. Είναι πραγματικά χρυσή ηλικία η τρίτη ηλικία και είναι οδυνηρό να συνοδεύεται στο τέλος της πολλές φορές, και το βλέπουμε σε άτομα τα οποία χτυπάει η νόσος αυτή Αλτσχάιμερ. Η 7η Υγειονομική Περιφέρεια δεν είναι μόνο τυπικά, κυρία Κορτσιδάκη, στο έγγραφο τούτο υπό την αιγίδα της, αλλά και ουσιαστικά. Εγώ σας υπόσχομαι ότι είμαι δίπλα σας και όποια βοήθεια χρειάζεστε είμαστε έτοιμοι να σας την προσφέρουμε. Να είστε καλά, καλή δύναμη στις εργασίες. Ευχαριστώ πολύ. Σας καλωσορίζω με την ιδιότητά μου του Προέδρου της Επιστημονικής Επιτροπής και του Επιστημονικού Υπευθύνου του Ερευνητικού Προγράμματος Θαλής για τη μελέτη της νόσου Αλτσχάιμερ. Για τον πρώτο μου ρόλο με τύπησαν η κυρία Κοριτσιδάκη και οι συνεργάτες της. Για το δεύτερο μου ρόλο τον οφείλω στον αγαπητό και εξαίρετο καθηγητή, αγαπητό φίλο εξαίρετο καθηγητή Μπούμπα, το Γιάννη Τσαγανά και τους τόσους άξιους συνεργάτες που μας περιβάλλουν. Αύριο θα παρουσιαστούν τα πρώτα δεδομένα από αυτό το ερευνητικό πρόγραμμα, από εδώ από την Κρήτη, σε ένα μεγάλο δείγμα του πληθυσμού, και σας καλώ να το παρακολουθήσετε και ελπίζω να τα βρείτε ενδιαφέροντα. Αυτό που παρακολουθείτε αυτές τις μέρες αλλά και τις προηγούμενες φορές, και είχα την τύχη και τη χαρά να είμαι από το 2010 σε αυτή την προσπάθεια, υπάρχει μια ευτυχή συνέργεια που πρέπει να την πούμε. Η εθελοντική οργάνωση Αλληλεγγύη, υπό την αιγίδα της κυρίας Κοριτσιδάκη, και η άλλος παράγων είναι η Ιατρική Σχολή του Πανεπιστημίου Κρήτης. Για να ευδοκιμήσει αυτή η συνέργεια, δύο όροι είναι απαραίτητοι. Η πραγματική εθελοντική προσφορά, όπως την περιέγραψε ο Πάτερ Γεώργιος Μεταλλινός, που είναι κάπου ανάμεσά μας, των μελών της εταιρείας. Μιλήσατε, Πάτερ Γεώργη, χθες για την ορθοδοξία και την εθελοντική προσφορά. Θα πρέπει να σας πω, τα λόγια σας τα έχουν ακούσει και οι προτεστάντες της Αμερικής, που η ζωή το έφερε να ζήσω 25-30 χρόνια με πιο αθόρυβο τρόπο από ότι οι θορυβώδες Ορθόδοξοι Έλληνες, και αυτό με απασχολεί σαν ερώτημα. Η παρουσία της κυρίας Κοριτσιδάκη αλλά και των άλλων εγγυάται αυτό το ήθος του εθελοντισμού. Δεν υπάρχει όμως σε όλες τις εθελοντικές οργανώσεις στη χώρα μας, και αυτό το γνωρίζουμε και πρέπει να το δούμε. Από το Πανεπιστήμιο την προσπάθεια αυτή τη στήριξαν οι κύριοι Μπούμπας, ο κύριος Πλαϊτάκης, μέχρι πρόσφατα καθηγητής νευρολογίας, ο κύριος Λεωνής, καθηγητής της Γενικής Ιατρικής, και εμείς. Όλες αυτές οι ομάδες διακρίνονται για ένα χαρακτηριστικό, ότι είναι πρώτα απ' όλα υπηρέτες, έτσι αντιλαμβάνουν το ρόλο του, των πολιτών του Ηρακλείου και της Κρήτης. Οι πολύχρονες, κοπιαστικές για πολλούς από αυτούς ερευνητικές ανασχολήσεις εκτός από τη χώρα μας δεν τους απέτρεψαν από την προσπάθεια να ανεβάσουν την ποιότητα των υπηρεσιών που παρέχονται στους ασθενείς του νησιού μας. Η υψηλή παροχή κλινικών υπηρεσιών στο Παγνί, στο Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο, παραμένει ακόμη το ζητούμενο. Πολλοί είναι οι παράγοντες που εμπλέκονται, οι υγειονομικές μας αρχές, όμως σπουδαίο ρόλο έχει και η ιατρική σχολή. Παρά την αξιόλογο επίπεδο διακεκριμένων μονάδων, είμαστε πίσω σαν σύνολο, και αυτή είναι η προσωπική μου διαπίστωση αλλά και άλλων. Πολλά μένουν να γίνουν στο Παγνί σε σχέση με την οργάνωση, την νοοτροπία, την συμπεριφορά και την αφοσίωση στο έργο μας. Θα συμφωνούσα απόλυτα, και τυχαίνει να είναι παρόν, αλλά θα το έλεγα και την απουσία του, με τον πρόεδρο του Ιατρικού Συλλόγου και είναι πρόεδρο του Δημοτικού Συμβουλίου, τον συνάδελφο κύριο Πασπάτη, όταν σε μία διαπροσωπική μας συνομιλία κάπου στο αεροδρόμιο μου είπε: «Κύριε Βγόντζα, ο κόσμος στο Ηράκλειο πολύ λίγο ενδιαφέρει αν έχετε διεθνή αναγνώριση στον ειδικό σας τομέα. Αυτό που τον ενδιαφέρει είναι
τι κάνετε για την υγεία τους. Έχω τη βάσιμη ελπίδα ότι η σημερινή ηγεσία της ιατρικής σχολής, ο Κοσμήτρος κ. Κοντάκης, ο οποίος άλλα καθήκοντα τον καλούν σε άλλη περιοχή του νησιού μας με τον ίδιο σκοπό, έχει λάβει πολύ σοβαρά αυτό το μήνυμα της κοινωνίας. Με αυτά τα λόγια θα ήθελα να σας καλωσορίσω και να ευχηθώ καλή συνέχεια στις εργασίες του Υποσίου. Ευχαριστώ. Καλησπέρα σας και από μένα, κύριε Δήμαρχε, κύριε Πρόεδρε του Δημοτικού Συμβουλίου, κύριε Αντιδήμαρχε Κοινωνικής Πρόνοιας Δήμου Ηρακλείου, κύριε Διοικητά της Υγειονομικής Περιφέρειας Κρήτης, κυρίες και κύριοι καθηγητές Πανεπιστημίου, κύριε Πρόεδρε της Ιατρικής Εταιρείας Ηρακλείου, μου είπαν ότι παρευρίσκεται, συγχωρήστε με γιατί δεν τους γνωρίζω όλους, αγαπητοί φίλες και φίλοι που παρευρίσκεστε σήμερα εδώ. Εκπροσωπώ τον κύριο Αρναουτάκη σαν εντεταλμένη σύμβουλος ψυχικής υγείας. Ο ίδιος θα ήθελε πάρα πολύ, λόγω ανηλυμένων υποχρεώσεων δεν μπορεί να παρευρίσκεται εδώ. Η Περιφέρεια Κρήτης δηλώνει παρούσα σε κάθε επιστημονική, κοινωνική και ερευνητική προσπάθεια που γίνεται στο νησί μας. Δηλώνει παρούσα με πάρα πολλούς τρόπους. Καταρχήν, με τη νέα σύνθεση του Περιφερειακού Συμβουλίου, εκλέγοντας και αναθέτοντας για πρώτη φορά θεματικό Περιφερειάρχη Υγείας στην Περιφέρεια Κρήτης και πάρα πολλούς εντεταλμένους συμβούλους, τόσο για την ψυχική υγεία, όσο και για την πρόνοια. Με την υιοθέτηση της προηγούμενης πρότασής μου από το προηγούμενο Περιφερειακό Συμβούλιο για τη λειτουργική διασύνδεση δομών ψυχικής υγείας στην Κρήτη και την αρχή της υλοποίησής της που προγραμματίζει και θα υλοποιήσει άμεσα η Περιφέρεια, να πω για τις κινητές μονάδες πρόληψης που έχει ως την οδοντιατρική και τη μονάδα μαστογράφου, να πω ότι έχει περάσει από το Περιφερειακό Συμβούλιο μία πρότασή μου για τη δημιουργία μιας κινητής μονάδας που θα τολμήσει για την νόσο Αλτσάιμερ, που θα τολμήσει για πρώτη φορά να δει επιδημιολογικά δεδομένα, κάνοντας κάποια τεστ σε ασθενείς ηλικίας πάνω από 65 ετών σε όλη την περιφέρεια Κρήτης. Τέλος, από την ενεργό συμμετοχή της σε κοινοτικά προγράμματα που αφορούν την υγεία και την κοινωνική αλληλεγγύη. Συγκεκριμένα, υλοποιείται αυτή τη στιγμή η δημιουργία ενός κέντρου δικτύωσης κοινωνικών αναγκών με σκοπό την κάλυψη των αναγκών των πολιτών σε θέματα υγείας και πρόνοιας. Το προτινόμενο προς δημιουργία κέντρο θα δίνει την ευκαιρία σε ευπαθείς ομάδες πληθυσμού, όπως ασθενείς με νόσο Αλτσάιμερ, Ρωμά, άστεγοι, τοξικομανείς κτλ., να έχουν τη δυνατότητα μέσα από το κινητό τους να μπορούν να ενημερωθούν για οτιδήποτε τους αφορά. Θέματα συνταξιοδοτικά, για ανάδοχες οικογένειες, για συντάξεις κτλ. Δεν θα ήθελα να μακρηγορήσω. Με αυτά τα δεδομένα χαιρετίζω εκ μέρους της Περιφέρειας Κρήτης το σημερινό συνέδριο. Άφησα τελευταία να ευχαριστήσω την κυρία Τσολάκη, την πρόεδρο της Πανελλήνιας Εταιρείας Αλτσάιμερ και Συναφών Διαταραχών Ελλάδος. Δεν σας άφησα τελευταία, κυρία Τσολάκη, χωρίς να το θέλω, το έκανα σκόπιμα. Γιατί θεωρώ ότι θα πρέπει όλοι να θυμούνται ότι εσείς ασχοληθήκατε και φτιάξατε την ωραία οικογένεια της Αλτσάιμερ που έχουμε σήμερα. Και για αυτήν μιλάμε. Ευχαριστώ. Και καλούμε βεβαίως την κυρία Τσολάκη, την παρακαλώ πολύ, την οποία και εμείς θεωρούμε ότι είναι ένα αστέρι πραγματικό στο ιατρικό στερέωμα της Ελλάδας και η οποία μας εμπνέει, το λέω συνεχώς αυτό όλους μας. Παρακαλώ. Ευχαριστώ πολύ. Δεν είναι ο πατήρ Γεώργιος εδώ, θα ήθελα να το χαιρετήσω. Είναι εδώ, πού είστε πάντα, τις ευχές σας. Δεν είναι εδώ ο Αρχιεπίσκοπος και τις ευχές σας για να συνεχίσουμε. Αξιότιμοι προσκεκλημένοι, αγαπητοί φίλοι καθηγητές του Πανεπιστημίου, είμαι ενθουσιασμένη από χθες το πρωί που παρακολουθώ το συνέδριο και θα πω μόνο δύο λόγια. Το ένα είναι να πω ότι πιστεύω ότι η εταιρεία της Alzheimer του Ηρακλείου είναι η καλύτερη εθελοντική εταιρεία της Ελλάδος, η οποία πραγματικά νομίζω ότι μπορεί να είναι το πρότυπο για όλες τις εθελοντικές οργανώσεις
σε όλη την Ελλάδα. Και το δεύτερο που θα ήθελα να πω είναι ότι το συνέδριο αυτό νομίζω ότι δεν θα έχει να ζηλέψει τίποτα από τα καλύτερα συνέδρια του κόσμου, γιατί περιέχει και κλινικό κομμάτι και βασική έρευνα, αλλά και καθημερινή δουλειά με τους ασθενείς και με τους περιθάλποντές μας. Γι' αυτό οι ευχαριστίες πρέπει να απευθυνθούν στην Ιωάννα, στην κυρία Κορτσιδάκη, η οποία τελικά φαίνεται ότι είναι η ψυχή αυτής της προσπάθειας, η οποία προσπάθεια κατάφερε και ένωσε το Πανεπιστήμιο, τους παράγοντες, τους ασθενείς και τους περιθάλποντες. Κάτι που προσπαθεί να κάνει η Alzheimer Association της Αμερικής από το 1980. Στο συνέδριό της προσπαθεί να συνδυάσει βασική έρευνα, κλινική έρευνα, ασθενείς και περιθάλποντες. Γι' αυτό θα παρακαλούσα πάρα πολύ ένα θερμό χειροκρότημα για την Ιωάννα. Και να ευχηθώ ο Θεός να την έχει καλά πολλά χρόνια, για να μπορούν όλες οι εταιρείες της Ελλάδος να μην χάσουν το πρότυπό τους. Ευχαριστώ βεβαίως κυρία Τσολάκη, αλλά είπαμε πατέρα Γεώργιε Πενταλινέ ότι δεν χρειάζονται συγχαρητήρια για κάτι τέτοια. Θεωρούμε ότι είναι χρέος μας και δεν χρειάζεται τίποτα παραπάνω. Παρ' όλα αυτά ευχαριστώ πολύ και πρέπει να σας πω ακόμα ότι επειδή θα θέλουμε την ευλογία της Εκκλησίας, τη θέλουμε πάντα, εάν μετά από τον κύριο Πασπάτη που τον παρακαλούμε και εκείνο να μας κάνει ένα χαιρετισμό, τον πολλά υποσχόμενο άνθρωπο, γιατρό και πολιτικό, μετά από αυτόν θα καλέσουμε τον πατέρα Μεταλλινό να μας δώσει την ευχή του και μακάρι εντωμεταξύ να έρθει και ο σεβασμιότητος αρχιεπίσκοπός μας. Κύριε Πασπάτη, παρακαλώ. Θα ήθελα και εγώ να δώσω τα συγχαρητήριά μου και στην πρόεδρο της Πανελλήνιας Εταιρείας Alzheimer και στην νομού Ηρακλείου. Δεν έκανα προσφώνηση στους επισήμους, έγιναν αρκετές. Να με συγχωρήσετε γι' αυτό. Όσο προοδεύει η ιατρική, είναι γεγονός ότι οι νεοπλασματικές και εκφυλιστικές νόσοι, η συχνότητά τους θα αυξάνουν. Αυτό τι σημαίνει? Σημαίνει ότι πρέπει να υπάρχουν χρήματα για να αντιμετωπιστούν οι άνθρωποι που θα έχουν τα νεοπλάσματα και τις εκφυλιστικές νόσους. Τα χρήματα πρέπει να είναι προς δύο οδούς. Η μία οδός είναι η νοσοκομιακή και κοινωνική αντιμετώπιση αυτών των προβλημάτων. Τέτοιο είναι το Alzheimer, μια εκφυλιστική νόσος. Και η δεύτερη οδός είναι η έρευνα, για να μπορέσουμε να βοηθήσουμε και τους νεοπλασματικούς και τους εκφυλιστικούς ασθενείς. Στη χώρα μας η οικονομική κρίση, το κοινωνικό κράτος το έχει πλήξει. Την έρευνα, στην οποία αναφέρθηκε ο αγαπητός καθηγητής κ. Βόντζας, την έχει πλήξει ακόμα παραπάνω και αυτό πια αποτυπώνεται στα data τα οποία έρχονται και βλέπουν μια σαφή μείωση της δημοσιευσιμότητας από τα ελληνικά νοσοκομεία, είτε πανεπιστημιακά είτε νοσοκομεία του Εθνικού Συστήματος Υγείας. Ελπίζω ότι με τον καιρό θα καταφέρουμε, εάν μπορέσει το ρολόι να πάει πάλι προς την σωστή του πλευρά, να υπάρξει μια χρηματοδότηση τόσο στον νοσοκομιακό παύλα κοινωνικό τομέα, όσο και στον ερευνητικό. Αυτό αποτελεί μια ευχή. Ευχαριστώ πολύ. Κύριε Μπούμπα, να σας παρακαλέσω να μας πείτε μια καλησπέρα. Τον έχουμε χάσει από το Ηράκλειο, αλλά όχι από τη ζωή μας. Και έτσι, έστω και δύο κουβεντούλες. Ευχαριστούμε πολύ, Δήμαρχε, κύριε Λαμπρινέ. Καλησπέρα. Να πω ότι χαίρομαι που βρίσκομαι ανάμεσά σας. Περιτεύει. Να πω ότι νιώθω σαν να μην έφυγα ποτέ από εδώ και αυτό περιτεύει. Θα ήθελα να πω μόνο, για να μην επαναλαμβάνουμε ό,τι λέμε, ότι αυτή η προσπάθεια, θα ήθελα να θυμηθούμε λίγο τη Χαρίκλα τη Τζεράκη, μια λασιθιώτισσα γεννημένη στο Ηράκλειο, που αυτή ήταν που βρήκε αρκετούς από εμάς και μας έβαλε αυτό το σπόρο του να κάνουμε κάτι διαφορετικό. Αυτό το κάτι διαφορετικό που δεν είναι εύκολο, όπως είπε ο κ. Γκόντζας, είναι να πάρεις πανεπιστημιακούς που είναι κλεισμένοι καμιά φορά στους γυάλινους πύργους, με τους εθελοντές, με τους άλλους επαγγελματίες υγείας, με τους ερευνητές και με όλη την επιστημονική και κοινότητα και την κοινωνία του Ηρακλείου και να κάνουν αυτό
Το θαλί που είναι πρωτοτυπία πανελλήνια. Εδώ δεν υπερβάλλω, κύριε Βγόντζα, ξέρετε δεν μου αρέσουν υπερβολές, αλλά αυτό το πράγμα δεν γίνεται πουθενά αλλού. Επομένως το οφείλουμε εκτός από την κυρία Κορτσιδάκη που έχει ανοιχτό μυαλό και στην κυρία Τζιράκη μια κριτική κοπούλα της Διασποράς. Ευχαριστώ. Για την κυρία Τζιράκη, η οποία δεν μπόρεσε να έρθει, πραγματικά της οφείλουμε πολλά και γι' αυτό θα σας παρακαλούσα να στείλουμε νοερά τις ευχές μας που τις έχεις ανάγκη και να τις δώσουμε επίσης από εδώ ένα θερμό χειροκρότημα. Καλωσορίζουμε τον Αρχιεπίσκοπό μας, τον κύριο Ειρηναίο, που όπως επανέλαβα και κάθε φορά το λέω, την παρουσία του τη θεωρούμε μια ιδιαίτερη ευλογία και θα τον παρακαλέσουμε, αφού καθίσει βεβαίως, να δείτε να μας δώσετε την ευχή σας, αν θέλετε. Με πολύ χαρά δίδομαι την ευχή του Θεού, όχι τη δική μου. Γνωρίζω ότι αυτό που γίνεται εδώ σήμερα, που αρχίζει να γίνεται, είναι κάτι καταπληκτικό, είναι κάτι πάρα πολύ ωραίο, πολύ πολύ ανθρώπινο, όχι μόνο για τους ανθρώπους οι οποίοι υποφέρουν, αλλά και για τις οικογένειές των και για την κοινωνία μας και γενικότερα για τη ζωή. Και χαίρομαι πάρα πολύ που το συνέδριο αυτό ξεκινά σήμερα και δίδεται η ευκαιρία σε πολλούς, σε όλους, να κατανοήσουμε περισσότερο το πρόβλημα και να κάνουμε ό,τι είναι δυνατόν. Συγχαίρω πάρα πολύ όλους τους ανθρώπους οι οποίοι διοργανώνουν το συνέδριο, την κυρία Ιωάννα, τον κύριο Σιμεών και όλους οι οποίοι χρόνια τώρα αγωνίζονται για αυτό το πολύ πολύ σημαντικό έργο. Εύχομαι κάθε επιτυχία στο συνέδριο αυτό και κάθε δύναμη και στους ανθρώπους οι οποίοι το οργανώνουν και σε όλους εμάς και ο Θεός να φυλάει τον τόπο μας και όλους τους ανθρώπους του. Σας ευχαριστώ.